Η εξαφάνιση του Γκαλέριο Μάτζικο. Η ροτόντα των αγγέλων. Τα πουλιά εδώ πετούν και οι αγγέλοι φτερουγίζουν. Κλείσε τα μάτια σου καλά και άκου πολύ προσεκτικά. Με τον υπολογιστή η ζωή τραγουδά λα και ντορεμί. Με τη φωτογραφική μηχανή ο Αστέριος, τον Γκαλέριο DJ, βγάζει φωτογραφίες στη στιγμή. Κλικ κλικ, κλικ κλικ. Ένας διαγωνισμός μουσικής φανταστικός. Πάρε μέρος κι αν κερδίσεις, με βραβείο θα γυρίσεις. Γκαλέριο Μάτζικο Σόου. Μα πού πήγε ο Γκαλέριο και τα βραβεία μαζί? Εξαφανίστηκε. Μήπως είναι απαγωγή? Εξαφανίστηκε στη Θεσσαλονίκη. Γεννήθηκε το 315 μετά Χριστό. Μάτια γαλάζια, υψός, πολύ ψηλό. Φοράει κόκκινη χλαμίδα και σανδάλια. Στο στήθος έχει μετάλλιο και κρατάει βραβεία. Στο κεφάλι φοράει ακουστικά. Εάν γνωρίζετε κάτι, καλέστε αμέσως. Χάθηκαν και τα βραβεία μαζί. Στον υπόδρομο τον είδαν τα παιδιά να χαιρετά. Στο Μαλιάρης παιδεία να διαβάζει ιστορία τον είδε κάποιος. Γιάμι. Στο οκτάγωνο το ανάκτορο έτρωγε φαγητό κρέπα ζεστή για πρωινό. Αμήν. Είναι θαύμα του χριστιανισμού, του παντοδύναμου Θεού. Οφθαλμαπάτης στο μυαλό, ταξίδι μες στο χρόνο. Τικ τακ, τικ τακ. Μα πώς εμφανίζεται ξανά και ξανά και όχι μόνο μια φορά? Μήπως έχει σωσιά? Μήπως είναι κλόνη από εργαστήριο ιατρικής που τους έφτιαξε μία καθηγητής? DNA. Βρουμ, βρουμ, βρουμ. Στην Καμάρα τον είδαν με μοτοσακό και με άλογο σαν το Ζωρό. Τον είδανε σε γάμο να χορεύει και πίτα σε γιορτή να κόβει. Χόπα, χόπα. Στον αγιασμό πρώτος ήταν στα σχολεία και την ίδια ώρα σε συμβούλιο στην ομαρχία. Είναι δυνατόν? Και στο τέλος, πάνω στον πύργο το λευκό, τη σημαία να ανεβάζει στον ιστό. Αστέρι, ψάξε κάπου εδώ. Το γράφει και στο κινητό. Είναι λαβύρινθος η Θεσσαλονίκη. Έχει κατακόμβες ένα σωρό. Υπάρχει δίκτυο βυζαντινό. Μα το πέρασμα είναι στενό και πάρα πολύ σκοτεινό.
Ταράμ, ταράμ. Είμαι εδώ. Τι έγινε να πω? Κόλπο από hacker ήταν όλο αυτό. Ψεύτικα βίντεο και φωτογραφικό υλικό. Προσοχή παιδιά. Hacker στο διαδίκτυο. Hacker στο ίντερνετ. Αυτοκράτορας κι αν είμαι ξακουστός σε όλη τη γη, στη ρωτώντα με τα ντεκ μου παίζω ηλεκτρομουσική. Κι όποιος θα μ' ακολουθήσει στα ανάκτορα κοντά, στον υπόδρομο θα παίξει και θα φάει στα μαγαζιά. Καίσαρας Γκαλέριος Μαξιμιάνος. Κι αν περάσαν τόσα χρόνια, θα με συναντάς εδώ. Η καμάρα θα θυμίζει ό,τι πιο σημαντικό. Το πρώτο ραντεβού. Γκαλέριο, η hacker, Αστέρης και Ζωή, η βόλτα έφτασε στο τέλος. Ήσουν κι εσύ εκεί. Τραγουδήστε δυνατά. Ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο. Ελάτε μαζί μας στη Θεσσαλονίκη. Μαζί με τον Αστέρη και τη Ζωή θα ταξιδέψουμε, θα φωτογραφίσουμε τα αξιοθέατα, θα ζήσουμε μοναδικές περιπέτειες. Έτσι θα γνωρίσουμε την ιστορία και τους ήρωες της πόλης.